In spite of the evidence, the Γεια, ακούστε, Παναγγελιά, ό,τι θέλετε το παίζουμε τώρα, ό,τι το πάρετε. Και ό,τι, να σου πω, αν παίξουμε να κινηθώ, πειράζει. Εντάξει, και εδώ και εγώ και ο Ρήγας και ο Δημήτρης και ο Ιδίας, εντάξει, φτωχή μουσική είμαστε, με ροκάμα το βγάζουμε. Πρέπει και εμείς να κάνουμε κάτι για να μας διεπαιθεί το αφεντικό, να μας δώσει κάτι παραπάνω. Άμα δεν τραγουδήσουμε όλοι μαζί τώρα, το πούλο. Σκεφτείτε και την Κατερίνα, παιδιά, η οποία άμα δεν κάνει αυτή τη δουλειά θα βγει σε καμιά συγκρού. Η μαμά της πια τα βλέπει σε ένα πισταριό. Ο μπαμπάς της φτωχός οικοδόμος. Τη δάσκη ρε παιδιά, εκεί τα κατέβει. Με το μυστρί και το καλέμι. Κρίμα είναι γι' αυτό. Όλοι μαζί, Σουζάννα, πουτάνα. Γιατί δεν τη δίνατε κάποιο. Γιατί το αγαπάμε πολύ αυτό το κορίτσι. Που σου πιενάκι δεν είχε να αγοράσει. Από το προηγούμενο live δεν βγάλε τα λεφτά και πήρε ένα πλακάκι. Και δύο ζευγάρια κάρτες με το Mickey Mouse πάνω. Μήπως συνάντησα από εδώ να πεις πουτάνα. Όχι. Ρε, όλο χειρόπιτα στρώ σήμερα. Δεν μπορεί να είναι. Αυτό που κάνω τώρα, χρειάζομαι ορθοπαίδικο. Ίσως μια μέρα θα ξεφύγεις από όλο που σου φτιάξανε. Έτσι! Ίσως μια μέρα γίνεται, νομίζω, δεν βλέπω κιόλας, νομίζω. Έτσι, τώρα είναι καλύτερο. We're heading to the William Wallace Monument. The brave heart. It's a traditional Scottish pub. Let's go inside. Voilà. Το περίμενα. Oui, voilà. Oui, oui.
bravo. Je vais t'apprendre à avoir du réflexe. Allez hop, dans les arrêts. Hop, hop, hop. Qu'est-ce que c'est que cette chevelure? On n'est pas à la fête du brushing ici. Assis. Voilà, oui, c'est à toi je parle. Βρισκόμαστε στο μουσείο Georges Pompidou και πρέπει να νιούμαστε πολύ ωραία εδώ μέσα. Και έχω να πω, τι μαλακίες είναι αυτές εδώ μέσα. Τι μαλακίες, όχι. Δείξε. Αυτή έχει μικρό κεφάλι. Δεν θα πάω από εκεί μάλλον. Κάνε μια παύση εδώ. Πώς κάνεις παύση? Όχι εσύ. Κοίτα εδώ. Γιατί πρέπει να λέμε το θρύλο μου, εγώ τον αγαπάω. Όπου κι αν παίζει τον ακολουθάω. Κοίτα, τι είναι αυτό. Καλύτερο είναι αυτό όμως εδώ. Το κλείνω. Champs-Élysées, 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 Πες και άλλο ένα τραγούδι. Αυτό θα μου φέρεις πολλά λύσια να πάρει. Κυρίες και κύριοι, μαχητής Μάριος Ντούμπος με όπλο αναχείρας. Πάμε να σας δείξουμε λοιπόν αυτό το τοίχο εδώ, τον άσπρο που βλέπετε, έχει κάνει ο Μάριος Ντούμπος μόνος. Μάριος Ντούμπος, η ανάπαυση του πολεμιστή. Θα γίνει στούντιο κάποτε. Η ανάπαυση. Λάστιχο, σκατά. Εδώ είναι η χέστρα μας. Εδώ θα χέζουμε. Έχουμε εδώ πέρα Ηλίας Μαυριάς Νίντζα. Βάζει σινικόλι στο τζάμι μας. Εδώ, η ανάπαυση του πολεμιστού. Μη πρωτοχτύπας τις άντρες. Ψωλίδι τι εδώ. Εντάξει τα βάλει. Ας τα κομμενιδικιά. Ξεχάσες να πεις κάτι για σένα. Πάει καιρός που ξεχάσες ποιος είσαι. Καλά, λάθος. Εντάξει, παίξαμε και μετάλλικα, τι άλλο θέλετε. Τι αυτό! Κι άλλο! Κι άλλο. Εντάξει, παίξαμε κι άλλο. Παντέρα. Μας έφτιαξες, εντάξει.
Και Παντέρα. Κανείς όμως δεν ζήτησε... Τι ήταν αυτό? Έτσι για να μάθουμε την καλή μουσική. Αϊτάδικα πέρα. Σχεδόν το παίξαμε. Αυτό ήταν, δεν το